Καλησπέρα. Μπορείς να κόψεις όλα τα λουλούδια, αλλά δεν μπορείς να εμποδίσεις την Άνοιξη να έρθει, είπε ο χιλιανός ποιητής Πάμπλο Νερούντα. Σημειολογικά η Άνοιξη φέρνει το θετικό στη ζωή μας. Όμως για αρκετούς, Άνοιξη σημαίνει την ταλαιπωρία μιας αλλεργίας ή την ανεξήγητη κόπωση και κακή διάθεση. Υπολογίζεται ότι 1 στους 3 Έλληνες εμφανίζει κάποιας μορφής αλλεργία και μάλιστα ο αριθμός των αλλεργικών έχει τετραπλασιαστεί τα τελευταία χρόνια. Στη σημερινή εκπομπή θα δώσουμε απαντήσεις και λύσεις όχι μόνο για τις αλλεργίες σε ενηλίκους και παιδιά, αλλά και για αυτή την παράξενη κόπωση που αισθανόμαστε αρκετοί αυτή την εποχή. Σήμερα η υγεία μας χωρίς αλλεργίες είναι πάνω απ' όλα. Τα αλλεργικά τεστ δείχνουν τα αλλεργιογόνα τα οποία προκαλούν αλλεργική ρινίτιδα, αλλά και τα αλλεργιογόνα τα οποία δύναται να προκαλέσουν αλλεργικό άσθμα. Όταν έχουμε μια αλλεργική αντίδραση, ένα τσίμπημα μάλλον από μέλισσα ή σφίκα σε κάποιον ασθενή, σε κάποιο άτομο, το πρώτο που πρέπει να αξιολογήσουμε είναι αν ο ασθενής έχει ιστορικό αλλεργικής αντίδρασης από προηγούμενο τσίμπημα. Η ανοσοθεραπεία ή απευαισθητοποίηση είναι μια θεραπεία που χρησιμοποιείται εδώ και 102 χρόνια για τα αλλεργικά νοσήματα. Πάμε, Χριστίνα, να δείξουμε πώς παίρνουμε τα φάρμακά μας κάθε πρωί, έτσι. Το κρατάει 2 λεπτά κατά τη γλώσσα της και μετά το καταπίνει. Θέλω στο σημείο αυτό να δούμε με ποια διαδικασία μπορούμε να διαπιστώσουμε σε τι είμαστε αλλεργικοί. Όπως θα δείτε, η διαδικασία είναι απλή. Δείτε το. Τα αλλεργικά τεστ δείχνουν τα αλλεργιογόνα τα οποία προκαλούν αλλεργική ρινίτιδα, αλλά και τα αλλεργιογόνα τα οποία δύναται να προκαλέσουν αλλεργικό άσθμα. Τα αλλεργιογόνα τα οποία αφορούν την αναπνευστική αλλεργία τα ξεχωρίζουμε σε 2 κατηγορίες. Στα ένδο και έξω οικιακά αλλεργιογόνα, δηλαδή αυτά που είναι μέσα στο σπίτι μας και αυτά που είναι εκτός του σπιτιού. Αυτά που είναι μέσα στο σπίτι είναι συνήθως τα ακάρια της οικιακής σκόνης, τα ζώα που μπορεί να έχουμε και κάποιους μύκητες, όπως ο μύκητας αλτερνάρια που υπάρχει ειδικά όταν έχουμε φυτά, όταν υπάρχει χώμα, γλάστρες. Τα έξω οικιακά αλλεργιογόνα είναι συνήθως γύρις φυτών, με πιο συχνό το περδικάκι ή παριετάρια, τα γρασίδια ή τα αγροστόδη που αφορούν τα δημητριακά, τον γκαζόν και γύρι του δέντρου της ελιάς, είναι ένα πολύ δυνατό αλλεργιογόνο το οποίο μπορεί να προκαλέσει αναπνευστική αλλεργία. Πάμε λοιπόν στην πράξη να δείξουμε πώς γίνονται τα αλλεργικά τεστ στην ασθενή μας. Ξεκινάμε τη διαδικασία για τα τεστάκια μας, τα οποία πρώτα γράφουμε τα νούμερα που είναι το κάθε αλλεργιογόνο μας και αρχίζουμε να βάζουμε τις ουσίες, τα αλλεργιογόνα μας δηλαδή, τα οποία περιμένουμε να αντιδράσουν για να δούμε σε τι είναι αλλεργική η Βαρβάρα. Αφού λοιπόν βάλαμε τα αλλεργιογόνα, πολύ ελαφρά με την καρφίδα μας σκαρφίζουμε το δέρμα της ασθενούς. Σε πονάει η Βαρβάρα? Καθόλου. Αφού λοιπόν ολοκληρώσαμε τις δερματικές δοκιμασίες στην ασθενή μας, περιμένουμε 20 λεπτά για να δούμε σε τι είναι αλλεργική. Ολοκληρώνοντας τη διαδικασία των τεστ και αφού πέρασαν τα 20 λεπτά που είχαμε πει, βλέπουμε ότι η ασθενής μας έχει 3 αλλεργιογόνα θετικά. Έχει στη γύρι από τα κυπαρισοειδή, στη γύρι της ελιάς το μήνα Μάιο και στο ζυζάνιο περδικάκι ή παριετάρια, το οποίο έχει γυροφορία από το Φεβρουάριο μέχρι και τον Ιούνιο που ξέρετε τελείως το φυτό.